Ήρθε η ώρα τώρα για το μικρό αφιέρωμα που έχουμε ετοιμάσει για την ημέρα της γυναίκας. Η σημερινή μέρα, 8η Μαρτίου, μια πολύ σημαντική μέρα για τις γυναίκες όλου του κόσμου. Θα μας βοηθήσει σε αυτό η φίλη μου, η συγγραφέας, η Φιλιώτη Τριανταφυλλίδου, την οποία αμέσως καλημερίζω. Καλημέρα Φιλιώτη, τι γίνεται, πώς είσαι? Καλημέρα Βασίλη, μια χαρά όλα. Λοιπόν, σήμερα γιορτάζετε, έτσι, όλες οι γυναίκες όλου του κόσμου. Κάθε μέρα γιορτάζουμε. Απλώς σήμερα γίνεται πιο πανηγυρικό. Εντάξει, χρειάζονται και συμβολισμοί. Οι μέρες είναι γι' αυτό, για να στέλνουν πολλαπλά μηνύματα. Θέλω την προσέγγιση σου με τη συγγραφική πάντοτε ματιά, αλλά και τη φιλοσοφική υπαρξιακή αγωνία που βγάζεις στα κείμενά σου για τη γυναίκα ως πρόσωπο σήμερα. Ναι. Για μένα η γυναίκα, η θηλυκή ενέργεια είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί καταρχήν μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον με γυναίκες, έχασα τον πατέρα μου, δεν γνώρισα δηλαδή το πατρικό πότυπο, οπότε η σύνδεση με τη γυναική αφή ήταν πάρα πολύ έντονη και προσπαθούσα να καταλάβω κάποια πράγματα από μικρή, μου φαίνονταν πολύ περίεργα, δηλαδή η θέση της γυναίκας, γιατί να είναι κατώτερη με έναν τρόπο, ενώ προσφέρει τόσα πολλά. Καταρχήν φέρνει την ίδια τη ζωή μέσα της. Αυτό με οδήγησε σε μια πολύ μεγάλη χρόνια έρευνα σχετικά με την προϊστορία και την ιστορία και την προϊστορία, και κατέληξα στο συμπέρασμα, όχι μόνο εγώ, ότι πριν φτιαχτεί ο πολιτισμός έτσι όπως τον βιώνουμε τώρα και τον αντιλαμβανόμαστε σαν κάτι φυσικό, δηλαδή με κάποιες αξίες που βασίζονται πάνω στον ανταγωνισμό, στη δύναμη, στον πόλεμο, στην εξουσία του ανθρώπου από άνθρωπο, υπήρχαν πολιτισμοί παγκόσμια πριν από την εποχή του Σιδήρου, που φτιάχναν τα πρώτα όπλα, που ήταν τα πυρηνικά όπλα της εποχής, στην νεολιθική εποχή. Υπήρχαν οι κοινωνίες που ζούσαν μέσα στην ομορφιά, τη γαλήνη και τη συντροφικότητα. Και δεν ήταν οι μητριαρχικές με την έννοια αυτή που θέλουμε να δώσουμε τώρα, επειδή εμείς ζούμε σε μια πατριαρχική κοινωνία όπου όλα καθορίζονται μέσα από το πρότυπο ενός άντρα, ο οποίος... Ακόμα και σήμερα η κοινωνία μας είναι πατριαρχική, λες, ακόμα και σήμερα? Κοίταξε να δεις, όχι με την έννοια που ήταν πριν μερικούς αιώνες, αλλά σίγουρα είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να αντιληφθούμε όταν υπάρχουν τόσοι πόλεμοι και δεν υπάρχει συντροφικότητα, δεν υπάρχουν αυτές οι γυναικείες αξίες, οι οποίες το θηλυκό δεν είναι σε ίδια θέση με το αρσενικό. Δεν υπάρχει αυτή η ιερή ένωση του αρσενικού με το θηλυκό. Η γυναίκα είναι σε μια θέση περίεργη αυτή τη στιγμή. Έχει κάνει μια επανάσταση, ζητάει μια ταυτότητα, έχει υιοθετήσει ανδρικά πρότυπα και έχει ξεχάσει τη δική της την υπέροχη φύση που είναι η αγάπη, η δοτικότητα, η τροφοδοσία, η χαρά. Δηλαδή, φυσικά, όταν υπάρχουν Ολυμπιακοί αγώνες, δεν έχω κάτι με τους Ολυμπιακούς αγώνες, αλλά γενικώς είμαστε ένας πολιτισμός που συγκρίνουμε ένας τον άλλον. Δηλαδή, εγώ είμαι ο καλύτερος, είσαι ο χειρότερος. Γιατί θα πρέπει? Νομίζω ότι θα πρέπει να παίζουμε και να γελάμε για τη χαρά του παιχνιδιού. Γιατί να υπάρχουν πόλεμοι. Και γιατί να μην μπορούμε να ζήσουμε ειρηνικά? Αυτά είναι στοιχεία η γυναικεία ομορφιά, συντροφικότητας, που πάρα πολύ μέσα στους αιώνες, όπως ο Πυθαγόρας με το Μακοείο ή ο Χριστός στην πρώτη του διδασκαλία, προσπάθησε να φέρει μέσα σε μία αμιγώς πατριαρχική, επιθετική, συγκρουσιακή και πολεμική κοινωνία. Αυτό εγώ θεωρώ, και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή η ιερότητα της θηλυκής φύσης έχει αρχίσει και βγαίνει στην επιφάνεια, η οποία μέσα από αυτή τη μεγαλοσύνη, την αέναη δημιουργικότητα, τη σύνδεση με τη γη, όπως η γη γεννάει και προσφέρει στα παιδιά της και θρέφει τα παιδιά της και μετά πεθαίνει το χειμώνα και ξαναγυρνάει, μέσα από αυτόν τον αέναο κύκλο της ζωής συνδεόμαστε με τη βαθιά νοηματική της ψυχής μας και τη θηλυκή πλευρά της ψυχής μας. Μάλιστα. Εγώ αυτό πιστεύω. Υπάρχει, κατά την άποψή σου, υπάρχει η θηλυκή και η αρσενική πλευρά της ψυχής μας? Θεωρώ ότι όλα στον υλικό κόσμο που ζούμε, όλα είναι ένα. Είναι χωρίς φύλλο. Αλλά στον κόσμο της ύλης υπάρχει διπολικότητα. Υπάρχει το αρσενικό και το θηλυκό. Ενώνονται, έλκονται το αρσενικό, το θηλυκό και γεννάνε. Υπάρχει το καλό και το κακό, το άσπρο και μαύρο. Αυτό είναι η πολικότητα μέσα στην ύλη την οποία ζούμε.
μέσα σε ένα ανώτερο επίπεδο, μέσα σε μια άλλη διάσταση, όλα είναι ένα. Και δεν υπάρχει ούτε αρσενικό, ούτε θηλυκό, ούτε καλό, ούτε κακό. Αλλά σε αυτόν τον κόσμο της ύλης που ζούμε υπάρχει το αρσενικό και το θηλυκό που ενώνονται. Και υπάρχει και το αρσενικό και το θηλυκό και μέσα στο κορμί μας. Είναι κάτι άλλο το οποίο νομίζω ότι πρέπει όλοι μας να αρχίσουμε να το διερευνάμε αυτό. Όχι με την έννοια των εξωτερικών προτύπων, αλλά με την έννοια της εσωτερικής λειτουργίας. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη στο ΤΑΟ, στην Κινέζικη ιατρική, μια φιλοσοφία που επίσης φανταστική. Όλα μέσα στο κορμί μας έχουν τα όργανα μας, τα ζανγκφού όργανα συνδέονται με το θηλυκό και το αρσενικό πρότυπο και είναι ζευγάρια και λειτουργούν και συνδέονται με τους μεσημβρινούς, τους ενεργειακούς, και για να μπορέσουν να λειτουργήσουν θα πρέπει να υπάρχει ισορροπία μεταξύ του αρσενικού και του θηλυκού. Το αρσενικό είναι δυναμικό, έχει φωτιά, βγαίνει προς τα έξω. Το θηλυκό έχει μία ισοστρέφεια. Πώς είναι η μήτρα που μαζεύει, δέχεται και γεννάει. Το θηλυκό λειτουργεί μέσα από την καρδιά. Ανοίγει την καρδιά και προσφέρει. Το αρσενικό βγαίνει μέσα από τη δυναμική της δημιουργίας, μέσα από τα γεννητικά όργανα. Προσφέρει το σπέρμα για να δώσει σε αυτόν τον κύκλο τον αέναο της ζωής. Μάλιστα. Και αυτό νομίζω ότι ήρθε η στιγμή να αρχίσουμε να το αντιλαμβανόμαστε όλοι μας. Δηλαδή εμείς οι γυναίκες να δούμε διαφορετικά τη φιλική μας πλευρά, η οποία έχει πληγωθεί, να την γιατρέψουμε την έννοια, την αποδεχτούμε και να προχωρήσουμε χωρίς κλαψιάρικες καταστάσεις, και επίσης και την αρσενική να την αγκαλιάσουμε με αγάπη και το δυναμισμό μας, χωρίς να θέλουμε να μιμηθούμε κανένα πρότυπο. Και οι άντρες επίσης χρειάζεται να χαλαρώσουν λιγάκι την πιεστική αρενοπότητα με την οποία μεγαλώσανε και καλυφθήκανε, και να αγκαλιάσουν λιγάκι τα πιο γλυκά, όμορφα, ευαίσθητα χαρακτηριστικά τους, για να υπάρξει μια ισορροπία. Και είμαι σίγουρη ότι μέσα στους επόμενους αιώνες, γιατί και εμείς μια κουκίδα είμαστε μέσα στους αιώνες, μέσα σε αυτή την εποχή του υδροχώου που μπήκαμε και προχωράμε, οι επόμενες γενιές, τα εγγόνια μας, θα ζήσουν σε μια πιο αρμονική κοινωνία. Ναι. Θέλω να πεις δύο κουβέντες και για τις γυναίκες που δυστυχώς κακοποιούνται, για τις γυναίκες οι οποίες δυστυχώς αντιμετωπίζουν προβλήματα στον επαγγελματικό τους βίο, για τις γυναίκες οι οποίες δυστυχώς αντιμετωπίζουν προβλήματα ακόμα και στις προσωπικές τους σχέσεις. Η σημερινή μέρα είναι μια αφορμή, ναι, για όλες αυτές τις, ναι, γυναίκες να μιλήσουν και να πούνε, ας το πούμε, αλήθειες, έτσι δεν είναι? Θεωρώ ότι το πιο βασικό απ' όλα είναι η κάθε γυναίκα, γιατί όλες μας είμαστε λιγότερο ή περισσότερο κακοποιημένες. Εγώ έτσι αισθάνομαι. Όπως και οι άντρες είναι λιγότερο ή περισσότερο κακοποιημένοι μέσα στο συγκεκριμένο σύστημα, έτσι όπως το έθεσα προηγουμένως. Χρειάζεται να αγκαλιάσουν και να αποδεχτούν τον εαυτό τους και να πιστέψουν στον εαυτό τους και να προχωρήσουν λέγοντας την αλήθεια τους. Δεν έχουν ανάγκη να λογοδοτούν σε κανένα, δεν έχουν ανάγκη, μπορούν και να βγουν και να πούν την αλήθεια τους. Κακοποιούνται, φεύγουν από μια κακοποιητική σχέση. Δεν είναι φυσική μια κακοποιητική σχέση. Πιέζονται και κακοποιούνται στη δουλειά, φεύγουν από τη δουλειά. Υπάρχουν και άλλες δουλειές, υπάρχουν και άλλες καταστάσεις. Το θέμα λοιπόν είναι να πιστέψουμε ότι η ψυχή μας είναι ολόκληρη, είναι δυνατή και μπορούμε πραγματικά να κατακτήσουμε την ευτυχία, αφήνοντας πίσω όλο αυτό την τραυματική αφήγηση για τον εαυτό μας, όπως το πουκάμισο ενός φιδιού που αλλάζουμε, να το πετάξουμε και να ζήσουμε μια καινούρια λαμπερή, να δημιουργήσουμε μια καινούρια λαμπερή αφήγηση για τον εαυτό μας, όπου εκεί θα υπάρχει χώρος και για τη χαρά και για τη δημιουργικότητα, για τη συντροφικότητα, για την αγάπη. Και κυρίως να μην κοιτάμε έξω. Να μην κολλάει το βλέμμα μας στην έλλειψη, στην κακοποίηση, να κολλάει το βλέμμα μας στην ομορφιά, στην πληθώρα, στην αγάπη και στο Θεό. Ναι. Και στην πνευματικότητα που υπάρχει μέσα μας, στην ψυχή μας. Και η ψυχή μας είναι κομμάτι της θεϊκής ολότητας. Όταν φροντίζουμε την ψυχή μας, συνδεόμαστε με το Θεό αυτόματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσέγγιση σου, φιλιό. Την καλημέρα σου. Εγώ, Βασίλη μου, που μου έδωσε την ευκαιρία να μιλήσω, εύχομαι τα καλύτερα για όλους μας. Να είναι μια άνοιξη και μια χρονιά που θα φέρει καινούργιες επιγνώσεις και μεγάλο άθροισμα στις ψυχές όλων μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Φιλιά.